Είμαστε λοιπόν εδώ στην κοπή της πίτας του οδοκαθαρισμού του κέντρου της πόλης του Ηρακλείου και βέβαια ο χρόνος δεν σταματάει ποτέ. Ο χρόνος και για τους οδοκαθαριστές μας ξεκίνησε από την πρώτη μέρα και κιλά με δυσκολίες, είναι η αλήθεια. Διότι οι άνθρωποι μας είναι άξιοι, είναι φιλότιμοι, είναι μια δουλειά δύσκολη αυτή την οποία κάνουν, αλλά χρειάζονται και τα κατάλληλα μέσα και επίσης το κατάλληλο πρόγραμμα, έτσι ώστε η πόλη μας να είναι καθαρή. Και η πόλη είναι αλήθεια ότι υστερεί επίσης και στο πεδίο του οδοκαθαρισμού. Αυτό είναι κάτι που το έχουμε επισημάνει, μας απασχολεί και θα πρέπει να φέρουμε αποτελέσματα σε έναν σχετικά σύντομο χρόνο. Είναι λοιπόν και αυτή μια πλευρά της καθαριότητας της πόλης, η οποία είναι επίσης ευαίσθητη. Και είμαστε εδώ για να σταθούμε δίπλα στους ανθρώπους μας, όπως θα το κάνουμε σε κάθε περίπτωση, διότι μαζί με τους εργαζομένους θα προχωρήσουμε, όπως και μαζί με τους πολίτες, μαζί με τους κατοίκους αυτής της πόλης, θα την πάμε μπροστά. Τώρα είναι εκπονείται ο σχεδιασμός για την καθαριότητα από την πλευρά σας? Ναι, πράγματι προχωρούμε σε έναν επανασχεδιασμό συνολικό που αφορά και την αποκομιδή των απορριμμάτων γενικά. Έτσι, αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο σαφώς τίθεται από τα πράγματα, η πραγματικότητα το θέτει. Και βεβαίως είμαστε και εν ώψη της συλλογής των οργανικών αποβλήτων πια, που είναι επίσης ένα μεγάλο στοίχημα και είναι ένα από τα πολλά στοίχηματα που έχουμε να κερδίσουμε στην καθαριότητα. Και βέβαια το γενικότερο στοίχημα είναι αυτό της συνολικής διαχείρισης των αποβλήτων, στο οποίο έχουμε πολλά μέτωπα. Έχουμε το μέτωπο των ανακυκλώσιμων υλικών, έχουμε το μέτωπο της επεξεργασίας και επιλογής των απορριμμάτων, έτσι ώστε να μειώσουμε συνολικά και να μειώσουμε δραστικά τα απορρίμματα που πηγαίνουν προς τα φύ. Αυτό είναι και ένας στόχος γενικότερος, αλλά που βέβαια επιδιώκεται με πολύ συγκεκριμένους τρόπους και είναι ζητήματα τα οποία μας απασχολούν και θα μας απασχολούν οπωσδήποτε και στο επόμενο διάστημα. Να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους και σε όλες. Σήμερα έχει η εποπτεία του κέντρου, κάνει μια μίνι εκδήλωση, έχουν καλέσει τον Δήμαρχο, τους αντιδημάρχους, τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τους συλλόγους. Είναι κάτι πρωτοφανές στο κέντρο, τα παιδιά είναι εδώ καθαριστές. Είναι κάτι πρωτοφανές που συμβαίνει τα τελευταία χρόνια, να σας πω την αλήθεια. Είναι τιμή για τα παιδιά αυτή, τα παιδιά που μας έχουν καλέσει για την εκδήλωση, τη μίνι εκδήλωση που θέλουν να κάνουν σήμερα. Ο σύλλογος ήταν, είναι και θα είναι κοντά τους.